Λοιπόν, έχουμε ετοιμαστεί, βάλαμε και τσαντούλα με πράγματα, γιατί σήμερα πάμε για περπάτημα. Πάμε στο Κουμάρες Forest, σε ένα δάσος δηλαδή, δεν έχω ιδέα πώς και τι. Πάμε να το δούμε παρέα. Αλλά πριν από αυτό, πάμε να δούμε μερικά πλανά από τη λίμνη του Κουρνά, που γενικά είχε πάρα πολύ αέρα και απλά διάλεξα τα καλύτερα πλάνα για να σας δείξω, γιατί δεν θα μπορούσα να κάνω ολόκληρο επεισόδιο μόνο για τη λίμνη του Κουρνά. Ένα παγκάκι. Ένα παγκάκι εδώ στο πουθενά, μισό να βάλουμε τη φουντίτσα. Ξέχασα ότι δεν με ακούτε. Δεν ξέρω τι έχει συμβεί. Όλος ο αέρας έχει έρθει εδώ στη λίμνη του Κουρνά. Παιδιά, έχω την αίσθηση ότι η λίμνη έχει αδειάσει πολύ. Πολύ όμως. Έχει προφανώς και εδώ πολλές πάπιες, χήνες κτλ. Εδώ είναι η φίλη μας. Ήρθε να με καλωσορίσει. Νομίζω ότι είναι πολύ εξοικειωμένες στον κόσμο. Ωραίο μαλλί. Και δεν ξέρω τι γυρεύει αυτό το παγκάκι εδώ. Νομίζω ότι το έχουν φέρει, δεν νομίζω ότι ήταν εδώ. Γιατί η λίμνη ήταν εδώ που κάθομαι αυτή τη στιγμή. Η λίμνη ήταν μέχρι εκεί πάνω. Και τώρα έχει μαζευτεί εκεί. Νομίζω ότι αυτή η εποχή, το χειμώνα. Έχω έρθει και χειμώνα και ήταν πιο πάνω. Νομίζω ότι έχει στερεύσει αρκετά. Γενικά υπάρχει πολύ αυτό το πρόβλημα με το νερό, ότι στερεύει. Παιδιά, πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Που κάτι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να το δούμε και να το αντιμετωπίσουμε, να μην καταναλώνουμε τόσο πολύ νερό και όσο μπορούμε να συλλέγουμε από τη βροχή όταν βρέχει. Εδώ έχω και άλλες φίλες. Πού είστε, βρε? Αν και έχω έρθει πολλές φορές στη λίμνη του Κουρνά, δεν έχω έρθει ποτέ για να κάνω ποδηλατάκι και να μπω μέσα. Γενικά είναι αυτό, είναι βουνά, η λίμνη με πίσω βουνά και από την άλλη πλευρά είναι μαγαζιά, ταβερνούλες, είτε πιο ψηλά ταβέρνες που βλέπουν τη λίμνη από ψηλά, είτε εδώ ακριβώς πάνω από τη λίμνη, πολλές ταβέρνες γύρω που έχουν και ωραίο φαγητό, η αλήθεια είναι. Και είναι γενικά ένα πολύ ωραίο μέρος να έρθεις και αυτό είναι τόσο πολύ τουριστικό. Αλλά το πρόβλημα είναι αυτό που βλέπω τώρα δηλαδή. Είναι ότι έχει στερέσει πολύ. Δεν ξέρω αν συμβαίνει αυτό συχνά. Ενημερώστε με. Αλλά έχω την αίσθηση ότι δεν συμβαίνει. Κανονικά αυτό. Πολύ ωραία είναι εδώ. Παρεπτόντως. Παιδιά, φυσάει πάρα πολύ. Νομίζω ότι όλος ο αέρας που έχει η λίμνη, που δεν ξέρω από πού ξεφύτρωσε, έρχεται ακριβώς εδώ που είμαι. Βλέπετε το νερό, έρχεται, δεν ξέρω αν βλέπετε. Έρχεται κατά πάνω μου. Μία ταμπέλα. Ωραία, βρήκαμε το μονοπάτι. Από εκεί ήταν η πινακίδα, αλλά στην ουσία το μονοπάτι ήταν εδώ προς το μέρος που έχω παρκάρει. Αν και έχει αέρα μέσα στο δάσος δεν θα έχει. Υπάρχουν σημαδάκια. Αυτά εδώ τα σημάδια που βλέπετε καμιά φορά, αν τα έχετε συναντήσει κάπου, είναι στην ουσία για να σας δείχνει το μονοπάτι. Και ακολουθάμε τα σηματάκια. Είμαστε μέσα στο δάσος. Wow, κοιτάξτε εκεί. Λοιπόν, το μονοπάτι είναι κάπως έτσι. Με αυτά εδώ τα φύλλα θέλει προσοχή.
Γιατί όπως τα πατάς ξεγλιστράνε και μετά πας εκεί. Δεν είναι πολύ καλό να γλιστρήσεις από εδώ. Γι' αυτό πας με προσοχή και μέσα. Wow. Κοιτάξτε εδώ. Είναι πολύ άκρη. Είναι πολύ μικρό το δρομάκι. Και πας εκεί κάτω. Όχι, εμείς πάμε μόνο πάνω, δεν πάμε κάτω. Αλλά είναι εντυπωσιακό. Wow. Και μόλις μπήκαμε. Σιγά σιγά με προσοχή. Ωχ, τι είναι αυτά. Ξέρει κανείς τι είναι αυτά. Θέλω καν να τα αγγίξω. Ό,τι είναι κόκκινο στη φύση, συνήθως είναι και επικίνδυνο. Μετά θα μου πει κάποιος, οι φράουλες είναι επικίνδυνες. Έχει πολλά. Πού είναι. Α, να το. Είναι από αυτό εδώ το δέντρο. Αν ξέρει κάποιος τι είναι αυτά τα κόκκινα, να μας ενημερώσει. Είναι υπέροχα. Και εδώ μπορείς να φωνάξεις όσο θες. Είναι πανέμορφα. Μ' αρέσει πάρα πολύ να βρίσκομαι μέσα στη φύση. Έχει ένα πινακάκι εδώ. Τα πινακάκια της πεζοπορίας, όπου είναι αυτά εδώ. Και μας λέει Δακός Κουρμάρε. Ο Κουρνάς είναι 1,9 χιλιόμετρα από εκεί. 45 λεπτά. Κάστελος είναι από εκεί. Πάτημα από εκεί. Πολύ ωραίο χωριό το Πάτημα, όπου πάει. Δάσος, ναι. Πάτημα Ρατήμα. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Και Κουρνάς. Και από εκεί είναι ο Κουρνάς. 1,5 ώρα ο Κουρνάς από εκεί. Μάλλον θα κάνει κύκλο, δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα πώς μοιάζει ακριβώς αυτό το μονοπάτι που πάμε να ακολουθήσουμε. Α, έχει και από εδώ κι άλλα. Α, πάλι Πάτημα Ρατήμα, 1 ώρα και 10 λεπτά. Και Κουρνάς 1 ώρα και 20 λεπτά. Λοιπόν, από πού να πάμε. Από εκεί είναι πιο κοντινά. Δεν ξέρω, θα ακολουθήσω το ένστικτό μου. Πάμε από εδώ. Πολύ κατηφορικά. Πολύ προσοχή, εκτός αν θες να πας με τούμπες. Υπάρχει και αυτή η επιλογή. Αν θες πήγαινε με τούμπες. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ορίστε, έχουν φτιάξει και σκαλοπατάκι. Δεν περίμενα να είναι τόσο κουραστικά. Έχω κουραστεί. Αλλά να σας πω την αλήθεια, εντάξει, είναι βατό το μονοπάτι, αλλά θέλει προσοχή. Αυτό δηλαδή, έχει κάποια σημεία που σίγουρα θέλει προσοχή. Είναι τα φύλλα που γλιστράνε. Είναι ότι περπατάς πολλές φορές πραγματικά δίπλα από τον κρεμό. Άρα ναι, αυτό. Γενικά να προσέχετε. Πρέπει να συνεχίζω να περπατάω.
Να φτιάξω λίγο την αντοχή μου. Αυτό είναι πάντα το μεγάλο μου πρόβλημα. Ενώ όλους παλιά κάπνιζα, πλέον δεν καπνίζω. Αλλά από άλλη λαχανιάζω εύκολα. Πρέπει να δυναμώσω λίγο την καρδιά μου. Παιδιά, εδώ γλιστράει. Λίγο. Αρκετά. Κοιτάξτε με ένα δέντρα που βρήκα. Το κατέκτησα. Είμαι πάνω στο δέντρο. Και εκεί είναι η τσάντα μου και η κάμερα η οποία με τραβάει ακόμα, αλλά δεν ξέρω αν με πιάνει εδώ που είμαι. Τι ωραία που είναι εδώ. Από πού πάει το μονοπάτι τώρα? Το ψηλό έχασα. Οπα. Δεν έχω ιδέα που γυρίζω τελευταία. Αλλά θα ήθελα πολύ να ανέβω εκεί πάνω που βλέπω φως. Και δεν έχει ακριβώς μονοπάτι, αλλά είναι βατό, το βλέπω πάει. Πάμε να δούμε αν από εκεί πάνω έχει κάποια θέα. Αυτό θέλω να δω. Οπα. Καλά. Δεν θα πατήσω αυτή την πέτρα, δεν τη βλέπω σίγουρη. Οπα. Ούτε τα ξύλα είναι σίγουρα εδώ. Οπα. Σχεδόν φτάσαμε. Οπα. Ήρθαμε από εκεί κάτω. Και έχει πολύ βλάστηση. Δεν ξέρω αν μπορώ να περάσω από εδώ. Αλλά σίγουρα θα πάρω μια ανάσα πρώτα. Δηλαδή εντάξει, ήμουνα αδρανής εδώ και πολύ καιρό. Έχω καιρό και να κάνω και εξορμής και γυμναστική. Πρέπει να ξαναβρω λίγο τη φόρμα μου. Κανένα μανιτάρι δεν έχω συναντήσει ακόμα. Έχει τέτοια. Δεν θυμάμαι πώς τα λένε αυτά εδώ. Αυτά τα τρώμε. Αυτά τα αφιβάζουμε στη σαλάτα. Μιας που το είπα αυτό, να σας δείξω τον εξοπλισμό μας σήμερα. Όταν πας βόλτα στο δάσος είναι καλό γενικά να έχεις κάτι της για ώρα ανάγκης, άμα συμβεί κάτι. Εννοείται ότι έχω ένα μαχαίρι μαζί μου, αν γίνει οτιδήποτε. Γενικά είναι χρήσιμο να έχεις ένα μαχαίρι. Πέρα από αυτό έχω τον εξοπλισμό μου, drone, κάμερες κτλ.
Και έχω πάρει κάτι να φάω, αν τύχει κάτι, να έχω κάτι να φάω και νερό. Και έχω πάρει, παιδιά, και ένα ζευγάρι γάντια. Γιατί γενικά νομίζω ότι τα γάντια είναι από τα καλύτερα εργαλεία. Γιατί όμως? Γιατί τα χέρια μας είναι τα καλύτερα εργαλεία, αλλά επειδή πολλές φορές αν είναι γυμνά μπορεί να τσιτωθούμε. Τσιτωθούμε το λέμε στην Κρήτη, δεν ξέρω πώς είναι κανονικά. Τέλος πάντων, να έχει καρφιά ή οτιδήποτε, για να μπορεί να είναι κάτι δύσκολο να το κάνεις με γυμνό χέρι, αλλά με γάντι είναι πολύ πιο εύκολο. Άρα τα γάντια σε βοηθάνε να είναι πιο αποτελεσματικά τα χέρια σου. Άρα είναι από τα καλύτερα εργαλεία. Γενικά και στις αγροτικές δουλειές που πολλοί είναι σε φάση σιγά μην βάλω γάντια, τι είμαι, ξέρω εγώ. Χαζός είσαι άμα δεν βάλεις, τι είσαι. Για ποιο λόγο να ταλαιπωρείς τα χέρια σου? Εδώ κάτι έχει περάσει σίγουρα, αλλά πες να είναι κανένα ζώο, γιατί βλέπω ότι έχει μονοπάτι χαμηλά, μέχρι ένα ύψος, μέχρι αυτό το ύψος έχει μονοπάτι. Αυτό σημαίνει ότι μάλλον έχει περάσει κάποιο ζώο. Αν ήταν άνθρωπος θα είχε μονοπάτι και στα ψηλά κλαδιά. Αλλά δεν βλέπω κάποιο έτσι μονοπάτι μέσα από αυτή τη βλάστηση. Θα σηκώσω όμως την κάμερα. Πώς ήταν? Θα τα δω μετά στο βίντεο, αλλά έχω την αίσθηση ότι θα ήταν ωραία. Έχει ένα μονοπατάκι εδώ πέρα, αλλά δεν είμαι σίγουρη ότι είναι από ανθρώπους. Πω, παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Το μονοπάτι είναι κάπως έτσι. Έχει όντως μονοπάτι. Wow! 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 Βγήκα έξω. Πω, μυρίζει κάτι πολύ ωραίο εδώ. Θες να έχει τίποτα άγρια ρίγανη? Αυτό πρέπει να είναι. Όχι, δεν μυρίζει αυτό. Όπα! Wow! Αγκάθια. Wow! Wow! Πού βγήκα, ρε? Μισό. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε που βγήκα. Έχω γύρω θέα βουνά. Άξιζε και μόνο γι' αυτό. Δεν ξέρω αν έχει άλλο μονοπάτι που πάει. Εγώ και μόνο που έφτασα εδώ νιώθω full γεμάτη σήμερα. Wow! Λοιπόν, εδώ που φτάσαμε σήμερα σε αυτό εδώ το πανέμορφο μέρος, θέλω να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλα αυτά τα άτομα που με έχουν στηρίξει το τελευταίο διάστημα. Και ειλικρινά ευχαριστώ, με βοηθάτε πάρα πολύ. Με βοηθάτε γενικά, τα περισσότερα έξοδα είναι στα καύσιμα και στα τρόφιμα. Και ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί μ' αρέσει να το κάνω αυτό και με βοηθάτε να συνεχίσω να το κάνω και να συνεχίσω να κάνω βίντεο, να σας παίρνω μαζί μου σε όλες αυτές τις εμπειρίες. Wow!
Δεν έχω ιδέα που είναι το βαν. Τι σκέφτεται η Βαρβάρα όταν είναι σε ένα τέτοιο ωραίο μέρος? Δεν έχω ιδέα που είναι το βαν. Κοιτάω εκεί και προσπαθώ να καταλάβω πού μπορεί να είναι το βαν μου σε αυτό εδώ το μέρος. Θέλω να αφήσουμε αυτό εδώ. Το πήρα μαζί μου για να το στολίσουμε κάπου. Εδώ. Δεν ξέρω αν μπορώ να σας βάλω στο δέντρο. Ορίστε. Έχετε ξαναδεί δεντράκι πάνω στο δεντράκι? Τώρα βάλα μια φουντίτσα. Αν κάποιος έρθει εδώ, όπου κατάλαβε, να βγάλει μια φωτογραφία. Δεν είναι απαραίτητο να το πάρει. Να το αφήσει εκεί, έχει πλάκα. Ο επόμενος μας προορισμός είναι ένα μουσείο ιστορίας, από ό,τι καταλαβαίνω, της Κρήτης, το οποίο βρίσκεται στην Ασή γωνιά. Αυτές τις μέρες νομίζω ότι θα χαλάσει ο καιρός. Δεν ξέρω πώς θα πάει αυτό, βλέποντας και κάνοντας. Δεν θέλω να φύγω, μου αρέσει πολύ εδώ. Ουα! Έφευγα. Μόλις άνοιξα την κάμερα και έφευγα, ειλικρινά. Αυτή η αντίδραση του ουα ήταν αυτόματη. Βρήκα αυτό. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω γιατί ξαφνιάστηκα τόσο. Από την Κρήτη είμαι κι εγώ. Και απλά βρήκα έναν κάλικα καραμπίνας. Κάπου εδώ. Που τώρα έχει τα αποτυπώματά μου. Δεν το έκανα εγώ. Ήρθε η ώρα να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής. Δεν ξέρω αν θα δούμε κάτι διαφορετικό που να αξίζει να σας το δείξω. Αλλά ναι. Πάμε να γυρίσουμε στο βαν. Πόσο διαφορετικά έξω από το δάσος και μέσα στο δάσος. Έχει μια όμορφη αγριάδα. Εν μεταξύ, το να ανεβαίνεις κάπου και ας είναι δύσβατο, ξέρεις, χωρίς μονοπάτι, είναι εύκολο. Το να κατεβαίνεις είναι πιο δύσκολο. Σε απότομες ανηφόρες, ας πούμε, είναι πιο εύκολο από απότομες κατηφόρες. Γιατί μπορεί να σε πάρει η σβάρνα. Άρα θέλει λίγο προσοχή έξτρα. Πάλι καλά έχει δεντράκια γενικά. Που μπορείς να πιάσεις. Πάω από δέντρο σε δέντρο. Ο καλύτερος τρόπος για να κατεβαίνεις. Δέντρο, δέντρο. Είδατε, σας το είπα. Γιατί πρέπει να κρατάς ένα δέντρο. Πάντως δεν μπορείς να μπεις. Η κάμερα εκεί. Η κάμερα δεν έχει θέμα. Τα πλάνα συνεχίζονται. Δεν πάμε να πέσουμε. Εμείς το βίντεο το βγάλουμε. Σχεδόν κατέβηκα. Σχεδόν. Αυτό πόνεσε λιγάκι. Πλάκα. Εν τω μεταξύ δεν βλέπετε τίποτα, βλέπετε μόνο εμένα. Και τώρα έφτασα, τι να δείτε. Απλώς βλέπετε πως είναι σε φάση κατηφόρα. Και δεν έχει και ιδιαίτερα πατήματα. Ω, τσουλήθρα.
Κατέβηκα στο μεγάλο ωραίο δέντρο. Κάπου από εκεί ήταν το μονοπάτι. Άρα πάμε να βρούμε το μονοπάτι της επιστροφής. Γενικά, όταν πάτε έτσι σε πεζοπορίες, να προσέχετε μην χάσετε το μονοπάτι. Σας είπα ότι γλιστράει. Και να προσέχετε γιατί γλιστράει. Εγώ έχω ένα γαλό σαν άνθρωπος, η αλήθεια είναι. Ξέρω να πέφτω. Νομίζω το είδατε 2 φορές. Όταν πάω να πέσω, ξέρω να μην πέσω βασικά. Ή κατάλαβες τώρα. Άρα η αλήθεια είναι πως πολλές φορές στη ζωή μου την έχω γλιτώσει. Γιατί ξέρω να πέφτω. Είναι πολύ βασικό, μην το γελάτε. Αλήθεια λέω. Παιδιά, εδώ έχει χ. Αυτό σημαίνει ότι μας λέει ότι δεν είναι από εδώ το μονοπάτι. Εγώ όμως δεν το είδα ποτέ αυτό, ότι δεν είναι από εδώ και πήγα από εδώ. Αλλά καλά κάνα που πήγα, γιατί είδαμε αυτή τη θέα. Αλλά να ξέρετε, εδώ κανονικά έχει χ, άρα κανονικά δεν είναι από εκεί το μονοπάτι τελικά. Και πού είναι το μονοπάτι? Πριν λίγο σας έλεγα, μην χάσετε το μονοπάτι. Α, να! Βασικά ξέρεις τι, μόλις τώρα το κατάλαβα. Κοίτα, θα σας δείξω. Εδώ έχει αυτό. Που αυτό σημαίνει στροφή. Δηλαδή, όμως δεν σου λέει, δεν είναι βέλος ότι πάει και καλά πούντο. Ότι πούντο. Το βλέπετε. Τέλος πάντων, δεν είναι βέλος ότι πάει από εκεί. Είναι ότι το μονοπάτι ήταν έτσι και τώρα στρίβει και πάει προς τα πάνω. Άρα ο δρομάκι ήταν αυτό εδώ και τώρα στρίβει και πάει προς τα εκεί. Αυτό μας λέει. Εγώ πήγα ευθεία. Αλλά εκεί που το έχετε βάλει ρε παιδιά δεν φαίνεται. Τέλος πάντων. Πάμε να δούμε από εδώ γιατί πάει. Γιατί μας πάει από εδώ. Είναι γυρίσουμε πίσω. Α, ρίξουμε μια γρήγορη ματιά και βλέπουμε. Μας πάει από εδώ. Wow. Μας πάει μέσα από εδώ. Wow. What is this? Αυτό ήταν ένα μεγάλο πτηνό που τρόμαξε. Τρόμαξα κι εγώ. Και έτσι όπως προσπαθούσε να φύγει, κουτούλησε στα δέντρα. Αλλά έφυγε. Δεν ξέρω αν το είδατε, αλλά η αλήθεια είναι πως άξιζε να έρθεις από εδώ. Είναι ωραία. Μας έβγαλε εδώ. Που λέει στράτα του Αζίλικα, Αζίλικα Street. Απαγορεύει το κάπνισμα. Απαγορεύει το κάπνισμα γενικά για όποιον σκέφτεται να έρθει ή θα ταυτίσει. Όχι μόνο μες στο δάσος. Πρώτη φορά βλέπω μέσα στο δάσος να απαγορεύει το κάπνισμα. Λοιπόν, μας έχει και ταμπέλα, η οποία λέει ότι ο Κουρνάς είναι από εκεί, Καστέλ είναι από εκεί, Πάτημα είναι από εκεί και εδώ μας λέει ό,τι να είναι μας λέει βασικά. Κουρνάς, Πάτημα λέει και από εδώ. Τέλος πάντων. Έχει αυτό εκεί, δεν ξέρω που πάει, αλλά φαντάζομαι θα είναι στη θέα που είναι προς τη θέα που ήμασταν πριν, γενικά.
και έχει αυτό το δρομάκι. Θα πάμε μέχρι εδώ να δούμε μπάσκετ, δούμε τίποτα. Έχει αυτή εδώ τη θέα. Να δω λίγο και από εδώ. Γενικά δεν νομίζω ότι από εδώ που έχω έρθει είναι μονοπάτι. Αν και φαίνεται ότι είναι λίγο πατημένο, κάποιος έχει έρθει πάλι. Θέλω να δω που βγαίνει εδώ, γιατί έχω την αίσθηση ότι είναι κάποια θέα. Καταλήγει σε ένα μικρό βουναλάκι που έχει γενικά θέα τριγύρω, αλλά έχει και βλάστηση τριγύρω, άρα δεν τη βλέπεις ιδιαίτερα. Νομίζω το καλύτερο μέρος είναι αυτό που βρήκαμε τυχαία. Δεν ξέρω βέβαια αν έχει και κάποιο άλλο από τα μονοπάτια που υπάρχουν ήδη, αλλά αυτό που βρήκαμε ήταν τέλειο. Αυτά. Πάμε προς τα πίσω. Γεια! Αυτούς τους βράχους τους είδα πριν που ερχόμουν από την κάτω μεριά. Τώρα είμαστε από την πάνω μεριά. Οπ. Μισό, τώρα πηδάμε. Έτοιμοι. Ουί! Τώρα πάμε από εδώ. Όταν πας να πέσεις, τρέχα. Και εδώ είναι ένα σημείο που παραλίγο να πέσω. Ακολουθούσα το drone, βασικά με ακολουθούσε το drone και ήθελα να δω για να μην χτυπήσει το drone πίσω στο δέντρο. Και κοίταξα πίσω το drone και δεν είδα μπροστά. Και πάτησα εδώ. Εδώ είναι φινγκ. Αλλά δεν έφυγα. Έκατσα εδώ που είμαι. Και συνειδητοποίησα πόσο ωραία είναι εδώ. Και απλά είπα να κάτσω για λίγο. Κάπως έτσι είναι τριγύρω. Είναι τέλειο να μπορείς να βρίσκεις στη ζωή σου στιγμές που να αφιερώνεις έστω και 5 λεπτά χωρίς να κάνεις τίποτα. Θα αφήσω εδώ στην άκρη.
Είστε ακόμα εδώ. Σκέφτομαι τόση ώρα που κάθομαι έτσι. Σκέφτομαι ότι τα δάση προστατεύουν γενικά πολλά ζώα. Εν τω μεταξύ είναι τόσο απλά πράγματα όμως που δεν μπαίνεις στη διαδικασία να τα σκεφτείς. Να μας πεις, ναι, σιγά τι μας είπες. Απλά το σκέφτομαι στην πράξη αυτή τη στιγμή. Σκέφτομαι ότι αυτή τη στιγμή έξω από το δάσος φυσάει πολύ. Να πω γενικά αυτές τις μέρες φυσάει πολύ. Και βλέπω ρε παιδί μου ότι τα πάνω φύλλα κουνάνε πολύ. Παρ' όλα αυτά εδώ που είμαι εγώ δεν φυσάει σχεδόν καθόλου. Γιατί είναι τόσο πυκνά τα δέντρα που δεν περνάει ο αέρας μέσα. Και ακόμα και να βρέχει δεν περνάει όλη η ποσότητα του νερού μέσα στο δάσος. Αυτό σημαίνει ότι μέσα στο δάσος γενικά σε προστατεύει αρκετά από τα καιρικά φαινόμενα. Καλό. Άρα γενικά τα ζώα. Και γενικά πολλά πουλιά και πολλά ζωάκια που βρίσκουν καταφύγιο μέσα στα δέντρα. Εγώ γενικά να ξέρετε, σέβομαι πάρα πολύ τα δέντρα. Τα σέβομαι για όλο αυτό που προσφέρουν και όλο αυτό που κάνουν. Και όταν είναι ακόμα και ένα μόνο του, ξέρω εγώ, προσφέρει πολλά, αλλά ειδικά όταν είναι έτσι πολλά μαζί, όπως ένα δάσος, δεν ξέρω, αισθάνομαι ότι η δύναμη που έχουν είναι τεράστια. Και να ξέρετε ότι γενικά αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Δηλαδή ανταλλάζουν βιταμίνες μέσα από τις ρίζες, νερό κτλ. Επικοινωνούν. Αν ψάξεις να μάθεις περισσότερα για τα δέντρα γενικά, θα εκπλαγείς το πόσο wow είναι σαν οργανισμοί. Αυτά είναι τα καλύτερα 5 λεπτά που αφιέρωσα στον εαυτό μου σήμερα. Σήμερα περπάτησα, έτρεξα, έπαιξα, κουράστηκα, ξεκουράστηκα, χαλάρωσα. Ήταν full υπέροχο. Το σίγουρο είναι αυτό, ότι το απόλαυσα. Να αφιερώνετε τέτοιες μέρες και τέτοιες εμπειρίες, τέτοιες στιγμές στον εαυτό σας. Ακόμα και μόνοι σας, μην περιμένετε. Ντε και καλά, δεν βρίσκω παρέα να το κάνω, δεν βρίσκω παρέα να πάω για περίπατο ένα τ' άλλο. Επιστρέψαμε στο van. Αυτό ήταν. Κάντε κάνα likes, follow κτλ. Βοηθάνε όντως πολύ. Καλή συνέχεια. Τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο από Ασή Γωνιά.